Με το 3 ένα δυνατό φτένισμα, με το 3, έτοιμοι, 1, 2, 3. Καλέ, θα εμφανίσω το μαγικό μου το γραφή, με το μαγικό σας φτένισμα, μόνο και μόνο γι' αυτό ένα δυνατό χειροκρότημα για σας. Πες αμπρακατάμπρα, δυνατά γιατί είναι κουφά τα μπαλάκια. Μπράβο, άνοιξε το χέρι σου. Ένα δυνατό χειροκρότημα στη Ματίνα. Ωραία. Το λευκό το μαντιλάκι θα μεταμορφωθεί σε ένα παχουλό ζωάκι. Δείξτε δυνατά. Και σήκω τα παιδιά δυνατά. Γιατί με την βοήθειά σας έχετε εμφανίσει τη φίλη μου την Τίτη. Κουνελάκι, το είδες το κουνελάκι. Μπράβο. Για το κουνέλι λοιπόν. Κάνω το μέλλον με η μόνη μουσική. Bye.